Το κύριο χαρακτηριστικό του παστέλ είναι η αδιαφάνειά του. Χάρη σε αυτή την ιδιότητά του, κατά τη δημιουργία ενός πίνακα, μπορούμε να εφαρμόσουμε διαδοχικά χρώματα ή επίπεδα σχεδίου χωρίς να αναμειχθούν. Πριν ξεκινήσουμε, θα δούμε αναλυτικά τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε στις ασκήσεις που ακολουθούν. Ένα κουτί παστέλ σε διάφορα χρώματα και αποχρώσεις. Χρωματιστό χαρτί. Σπρέι σταθεροποίησης. Αυτά είναι τα υλικά που θα χρειαστούμε σε αυτή την ενότητα. Πρέπει να δίνουμε ιδιαίτερη προσοχή στο πάχος του χαρτιού. Στο χοντρό χαρτί είναι πιο εύκολο να ζωγραφίσουμε χωρίς να καλυφθεί τελείως η επιφάνειά του. Κοιτάξτε. Βλέπετε, χρωματίζεται μόνο η επιφάνεια των εξογκωμάτων, των κόκκων του χαρτιού. Κάθε καλλιτέχνης πρέπει να διαθέτει ένα μικρό χώρο για να μπορεί να εργάζεται. Η ενασχόληση με τα παστέλ δεν απαιτεί πολύ χώρο. Αρκεί να χωράει ένα καβαλέτο, ένα σκαμνί, ένα τελάρο ζωγραφικής και μια βάση στήριξης. Οι γραμμές της τεχνικής του παστέλ παρουσιάζουν μεγάλη ομοιότητα με το κάρβουνο, δεδομένου ότι έχουν κοινά στοιχεία με το σχέδιο. Θα το δούμε στην πράξη με αυτά τα φρούτα. Όπως βλέπετε, το μοντέλο είναι πολύ απλό, αλλά θα μας βοηθήσει να δούμε τις ιδιότητες του παστέλ. Ξεκινάμε λοιπόν. Ως βάση επέλεξα αυτό το χαρτί σε ανοιχτό καφέ χρώμα. Θα ξεκινήσουμε με το κίτρινο χρώμα. Μην ξεχνάτε ότι μπορούμε να ζωγραφίσουμε κρατώντας το παστέλ παράλληλα προς το χαρτί και να κάνουμε γραμμές αφήνοντας αρκετό χρώμα. Βλέπετε? Έτσι ακριβώς φτιάχνω τους δύο αρχικούς κύκλους, κρατώντας το παράλληλα. Να το έχετε υπόψη σας. Στο παστέλ, η ένταση της γραμμής ποικίλει ανάλογα με το πόσο πατάμε τη ράβδο παστέλ. Σας συνιστώ να κάνετε απλές γραμμές για να φτάσετε σιγά σιγά στην οριστική μορφή του σχεδίου. Έτσι. Δεν το πατάμε πολύ. Πολύ ωραία. Όταν ασκούμε ελαφρά πίεση, το παστέλ δεν καλύπτει τελείως τους πόρους του χαρτιού. Όπως παρατηρούμε, η υφή της γραμμής φαίνεται κάπως κοκκώδης. Όταν πιέζουμε με δύναμη το κραγιόν, οι πόροι του χαρτιού καλύπτονται εντελώς και τότε βλέπουμε το χρώμα του παστέλ σε όλο του το μεγαλείο. Περνάμε στην εσωτερική επιφάνεια του χλαδιού. Όπως βλέπετε, για τις πιο καθαρές γραμμές διάλεξαμε πράσινο, ένα πιο σκούρο χρώμα. Αυτές οι γραμμές τονίζουν το χρώμα από κάτω και δίνουν όγκο στο έργο. Θαυμάσια. Προχωράμε. Καλό είναι να εξασκηθούμε στις έντονες, καθαρές γραμμές, κρατώντας το παστέλ παράλληλα και χρησιμοποιώντας όλες τις γωνίες του. Σημασία έχει να δούμε στην πράξη όλες τις δυνατότητές του, έτσι ώστε να αρχίσουμε να τις μαθαίνουμε. Για τις πιο χοντρές γραμμές, το πορτοκαλί είναι ό,τι πρέπει. Δεν ξεχνάμε τις σκιές που ρίχνουν και τα δύο φρούτα. Έχουν πολύ μεγάλη σημασία για το σύνολο. Τις δουλεύουμε με ένα γαλαζοπό χρώμα. Και φυσικά πρέπει να φτιάξουμε το φόντο χρησιμοποιώντας έναν τόνο λίγο πιο σκούρο. Κρατάμε τη ράβδο παράλληλα προς το χαρτί. Έτσι καλύπτουμε μεγαλύτερη επιφάνεια, αλλά χρειάζεται προσοχή να μην χαλάσουμε τα φρούτα.
Τρίβουμε τα δάχτυλα για να απλώσουμε ομοιόμορφα το χρώμα. Και πάλι προσοχή στα σημεία που γειτονιάζουν με τα φρούτα. Δημιουργούμε μια αλλαγή στην υφή με μερικές λεπτές καφετιές γραμμές και τις απαλύνουμε με τις άκρες των δακτύλων. Προσθέτοντας λίγο κίτρινο, επιτυγχάνουμε μεγαλύτερη αντίθεση. Τώρα θα ασχοληθούμε με τις τελευταίες λεπτομέρειες. Πρέπει να απαλύνουμε λίγο τη σκιά των αντικειμένων για να ενσωματωθούν στο τελικό αποτέλεσμα. Επίσης, στο κάτω μέρος του αχλαδιού ενοποιούμε τους τόνους. Μπορούμε πάντα να προσθέσουμε ένα νέο χρώμα αν θεωρήσουμε ότι θα βελτιώσει το σύνολο. Με το λευκό παστέλ προσθέτουμε φως και διαχωρίζουμε πλήρως τα αντικείμενα από το φόντο. Σχεδόν τελειώσαμε. Δεν μένουν παρά μερικές διορθώσεις ή προσθήκες νέων χρωμάτων, αν κρίνουμε ότι χρειάζονται. Θα βάλουμε και εδώ τις τελευταίες πινελιές. Με το παστέλ δεν κάνουμε πολλές αναμίξεις. Διαφορετικά, τα χρώματα θα χάσουν τη χαρακτηριστική τους φωτεινότητα. Το λευκό παστέλ μας χρησιμεύει και για να προσδιορίσουμε τα πιο φωτεινά σημεία σε κάθε φρούτο. Κρατώντας το καφέ παστέλ στη μύτη, μπορούμε να ορίσουμε το περίγραμμα των φρούτων έτσι ώστε να γίνουν πιο καθαρές οι γραμμές τους. Εύκολο δεν ήταν? Ένα απλό μοντέλο και μια απλή άσκηση. Κι όμως, όπως βλέπετε, μας έδωσε την ευκαιρία να εξοικειωθούμε με τη χρήση των παστέλ. Ας συνεχίσουμε την εξάσκηση. Είναι απαραίτητο να έχουμε πρόχειρα μερικά πανιά για να σκουπίζουμε τη χρωστική ουσία που αφήνει το παστέλ και να καθαρίζουμε τα δάχτυλά μας πριν πιάσουμε οτιδήποτε, ιδίως άλλα χρώματα που μπορεί να λερωθούν. Επίσης, ενίοτε τυχαίνει τα παστέλ που έχουμε στο κουτί να ανακατευτούν και να λερώσει το ένα το άλλο. Πριν τα χρησιμοποιήσουμε, πρέπει να ελέγχουμε αν είναι καθαρά. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να ζωγραφίσουμε ένα λουλούδι χωρίς να ανακατευτούν τα χρώματα. Ας πάρουμε άλλο χρώμα χαρτί. Μπορούμε να δουλέψουμε με ένα καφέ σκούρο, για παράδειγμα. Επίσης, θα μάθουμε να ενώνουμε και να απαλύνουμε τους τόνους. Ξεκινάμε. Αλλάζουμε τη θέση της ράβδου. Κάνουμε δοκιμές. Μόνο έτσι θα εξοικειωθούμε με το υλικό. Θα δείτε ότι το πάχος της γραμμής αυξομειώνεται ανάλογα με τον τρόπο που κρατάμε τη ράβδο ανάμεσα στα δάχτυλα. Σημασία έχει βέβαια και πόσο τη ματάμε. Ξεκινάμε το σχέδιο σκιαγραφώντας το εσωτερικό με ένα μόνο χρώμα. Κρατάμε τη ράβδο παράλληλα. Έτσι καλύπτεται καλύτερα η επιφάνεια.
Αυτή η τεχνική μας θυμίζει το κάρβουνο, δεν νομίζετε? Καθοριστική είναι και η αλλαγή στην πίεση που ασκούμε. Πάνω από αυτό το χρώμα θα ζωγραφίσουμε με άλλο της ίδιας χρωματικής κλίμακας, αλλά πολύ πιο ανοιχτό. Η διαίσθησή σας θα σας πει ποιο είδος γραμμής ενδείκνυται, είτε πρόκειται για μεγάλη επιφάνεια, είτε για πιο λεπτή δουλειά. Όπως παρατηρούμε, το ανοιχτό κίτρινο μένει πάνω στο σκούρο χωρίς να αναμειχθεί. Τα χρώματα είναι καθαρά το ένα πάνω στο άλλο. Βλέπουμε ότι και η επιλογή χαρτιού ήταν επιτυχημένη. Πάνω σε αυτό το καφέ αναδεικνύονται τα φωτεινά χρώματα. Αυτό ακριβώς που θέλουμε. Με το παστέλ μπορούμε να αναμίξουμε τους τόνους. Απλώς απλώνουμε το χρώμα της γραμμής πολύ εύκολα με τα δάχτυλα. Βλέπουμε ότι οι δύο τόνοι αναμειγνύονται χωρίς δυσκολία. Πολύ ωραία. Λίγο ακόμη. Με το παστέλ είναι εύκολη η ανάμειξη των τόνων. Μια άλλη δυνατότητα που προσφέρει το παστέλ είναι η απάλυνση των τόνων. Ενώνουμε δύο στρώματα χρώματος, παρασύροντας την πογιά με το δάχτυλο. Δουλεύουμε με περισσότερη προσοχή στις μικρότερες επιφάνειες. Εδώ οι γραμμές είναι πιο λεπτές. Έτσι, ξεκινώντας από μια χρωματισμένη επιφάνεια, μπορούμε να απλώσουμε το χρώμα σε σημεία που δεν έχουν χρωματιστεί. Όσο πατάμε τα δάχτυλά μας, τόσο αυξάνεται η πίεση στο χαρτί. Αν τα πατάμε πολύ, το χρώμα καλύπτει τους πόρους. Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα του παστέλ. Προσθέτουμε όσα στρώματα θέλουμε. Ο συνδυασμός των διαφόρων υλικών της τεχνικής του παστέλ μας εξασφαλίζει μεγάλη ποικιλία αποτελεσμάτων. Για παράδειγμα, χρησιμοποίησαμε το χρώμα του χαρτιού, καφέ σκούρο στην περίπτωσή μας, για το φόντο. Ενσωματώνουμε νέα χρώματα στην άσκηση. Αυτός ο τόνος θα ταιριάζει με τις πράσινες επιφάνειες. Ολοκληρώνουμε με απλές γραμμές, μπλε, λευκές και μαύρες κατά την κρίση μας. Σε αυτό το σχέδιο εφαρμόσαμε τις τεχνικές του παστέλ, την ανάμειξη και την απάλυνση τόνων. Θα μας χρειαστούν σίγουρα σε επόμενες ασκήσεις. Συνεχίζουμε την εξάσκηση. Το παστέλ προσφέρει πολλές δυνατότητες στον καλλιτέχνη. Το βλέπουμε. Και να θυμάστε, ο καλλιτέχνης είστε εσείς. Οι πινέζες που χρησιμοποιούμε για να στερεώσουμε το χαρτί έχουν αιχμές και όταν αφαιρεθούν αφήνουν σημάδια στο τελειωμένο έργο μας. Για να αποφύγουμε οποιαδήποτε φθορά στο χαρτί, σας συνιστούμε να χρησιμοποιείτε πιαστράκια. Θα τα βρείτε σε εξειδικευμένα καταστήματα. Τα λουλούδια αρέσουν σε όλους, έτσι δεν είναι? Έχουμε εδώ ένα ωραίο μπουκέτο που θα μας χρησιμεύσει ως μοντέλο. Είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε. Κοιτάξτε φωτεινότητα και αντιθέσεις που έχει. Το τοποθετούμε σε αυτό το σκούρο φόντο. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Δεδομένου ότι το παστέλ είναι ημιδιαφανές, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε σκούρες επιφάνειες. Δεν χρειάζεται να μας απασχολεί το χρώμα του χαρτιού. Όσο σκούρο κι αν είναι, μας κάνει. Εκ των πραγμάτων θα αναδειχθεί περισσότερο το παστέλ. Ξεκινάμε σχηματοποιώντας τα λουλούδια σε κυκλικά σχήματα. Προσέξτε ότι τώρα κρατάμε τη ράβδο κοντά στη μύτη, όπως πιάνουμε το μολύβι. Όπως βλέπετε, το αποτέλεσμα θυμίζει πολύ τη γραμμή του μολυβιού ή του κάρβουνου. Αποφασίζουμε ποια είναι τα κατάλληλα απλά σχήματα για να αποδώσουμε τα διάφορα στοιχεία του μπουκέτου και τα σχεδιάζουμε με απαλές γραμμές.
Όπως βλέπετε, στο πρώτο στάδιο χρησιμοποιούμε τη μύτη της ράβδου παστέλ για να φτιάξουμε λεπτές γραμμές. Θα μας χρησιμεύσουν ως σημείο αναφοράς αργότερα, καθώς θα προχωράει το έργο. Θα επιλέξουμε αυτό το κίτρινο παστέλ για να χρωματίσουμε το κέντρο των λουλουδιών. Αυτό εδώ. Βάζουμε χρώμα στο εσωτερικό. Πολύ ωραία. Διακρίνεται η ευωδιά του. Ας αλλάξουμε χρώμα. Συμφωνείτε? Περνάμε στο λευκό. Τώρα θα φτιάξουμε πιο πυκνές γραμμές. Έτσι. Όταν έχουμε μεγαλύτερες επιφάνειες, αλλάζουμε θέση στο παστέλ κρατώντας το παράλληλα προς το χαρτί. Κοιτάμε κάθε τόσο το μοντέλο για να αποδώσουμε τις αναλογίες του και την αντίθεσή του με το φόντο. Επειδή υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες, σε ορισμένα σημεία δουλεύουμε με προσοχή. Και σιγά σιγά σχεδιάζουμε τα υπόλοιπα πέταλα. Χωρίς βιασύνη, για να γίνουν ωραία. Έτσι. Στο στάδιο αυτό σχεδιάζουμε με ελεύθερες και κοφτές κινήσεις. Είναι μια καλή άσκηση για να γνωρίσουμε στην πράξη τις δυνατότητες του παστέλ. Θα δούμε πώς τονίζουμε τις λεπτομέρειες ή πώς καλύπτουμε επιφάνειες ανάλογα με τις απαιτήσεις του μοντέλου. Και πάλι το σκούρο φόντο μας βοηθάει ως επιπλέον τόνος, δημιουργώντας την κατάλληλη αντίθεση με τα πολύ φωτεινά χρώματα που έχουμε επιλέξει. Το αποτέλεσμα είναι υπέροχο. Επιμένουμε περισσότερο εκεί που συναντάτε το κέντρο με τα πέταλα. Ωραία, περνάμε στις μαργαρίτες στο βάθος. Τώρα θα επικεντρωθούμε στους σκουρόχρωμους μίσχους. Για αυτούς θα διαλέξουμε ένα σκούρο πράσινο. Αυτό μας κάνει. Πολύ ωραία. Προχωράμε άφοβα για να αποκτήσουμε ευχέρεια. Αυτό το φωτεινό πράσινο είναι ό,τι πρέπει για να ζωγραφίσουμε τους πιο ανοιχτόχρωμους μίσχους. Αυτό είναι. Με τις άκρες των δακτύλων θα αναμίξουμε κάποιους τόνους με άλλους, αλλά όχι μέχρι να συνενωθούν τελείως. Προσέξτε, αυτό το βήμα είναι πολύ σημαντικό. Θα επιμείνουμε ξανά με το κίτρινο παστέλ στο εσωτερικό των μεγάλων λουλουδιών. Με το πορτοκαλί χρώμα θα τονίσουμε την κεντρική γραμμή σε κάθε πέταλο. Βλέπετε πώς αποκτά ιδιαίτερη υπόσταση μέσα στο σύνολο το πιο μεγάλο λουλούδι. Κοιτάμε συχνά το μοντέλο. Θα μας βοηθήσει να αξιολογήσουμε τα λουλούδια στο σύνολό τους. Το αποτέλεσμα πρέπει να δίνει μια αίσθηση αρμονίας. Θα χρησιμοποιήσουμε το μαύρο παστέλ. Το μαύρο είναι το ιδανικό χρώμα για ορισμένα σημεία του σχεδίου.
Θα απλώσουμε και λίγο μαύρο στο φόντο. Με το μαύρο μπορούμε να τονίσουμε ορισμένες λεπτομέρειες που διαφορετικά θα περνούσαν απαρατήρητες. Όπως βλέπετε, σε κάποιες περιπτώσεις οι γραμμές είναι πολύ λεπτές. Για να γίνει αυτό, κρατάμε το παστέλ στη μύτη και δεν το πατάμε πολύ. Ωστόσο, για τα κενά ανάμεσα στα λουλούδια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πιο έντονο μαύρο. Πρέπει να έχουμε υπομονή και να δουλεύουμε αργά. Αυτό απαιτεί το μοντέλο. Σας διαβεβαιώνω, αξίζει τον κόπο. Θαυμάσια! Σιγά σιγά σε κάθε λουλούδι σχηματίζεται το περίγραμμα των πετάλων του. Αυτά που είναι σε πρώτο πλάνο θα έχουν πιο έντονο περίγραμμα. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του παστέλ είναι ότι αν κάνουμε λάθος, μπορούμε να το διορθώσουμε με ένα νέο στρώμα μπογιάς. Γι' αυτό σας συνιστώ να απολαμβάνετε τη ζωγραφική χωρίς να ανησυχείτε για τυχόν λάθη. Με λίγο πράσινο συμπληρώνουμε το κέντρο των λουλουδιών. Μερικές τελευταίες πινελιές και η άσκηση ολοκληρώθηκε. Για να είμαστε βέβαιοι ότι το αποτέλεσμα θα διατηρηθεί άθικτο, ψεκάζουμε με λίγο σπρέι σταθεροποίησης ομοιόμορφα όλο το σχέδιο. Όπως ξέρετε, αφού τελειώσουμε, το παστέλ δεν πρέπει να τριφτεί, γιατί είναι εξαιρετικά ευπαθές. Καταφέραμε να εκτελέσουμε μια πιο δύσκολη άσκηση, με την οποία μάθαμε να δημιουργούμε φωτεινότητα και αντιθέσεις με το παστέλ. Μπράβο σας! Ας συνοψίσουμε τα σημαντικότερα σημεία. Είδαμε ότι τα είδη γραμμών που μας προσφέρει το παστέλ θυμίζουν πολύ το σχέδιο με κάρβουνο. Χρωματίζουμε ή σχεδιάζουμε πάνω σε προηγούμενα στρώματα. Χάρη στην αδιαφάνεια του παστέλ, μπορούμε να προσθέσουμε νέα στρώματα, χωρίς τον κίνδυνο να φαίνονται τα άλλα από κάτω. Στο παστέλ δεν κάνουμε αναμίξεις για να ανοίξουμε τα χρώματα. Χρησιμοποιούμε τη μεγάλη ποικιλία χρωμάτων που έχει το κουτί. Μπορούμε να καλύψουμε τους πόρους του χαρτιού, πιέζοντας δυνατά τη ράβδο παστέλ στην επιφάνεια που ζωγραφίζουμε. Πολύ ωραίες ασκήσεις. Είμαι βέβαιος ότι το παστέλ αρχίζει να σας κεντρίζει το ενδιαφέρον και είναι λογικό, καθώς το αποτέλεσμα είναι πολύ ικανοποιητικό. Το μοναδικό του μειονέκτημα είναι η αστάθειά του, αλλά αυτό λύνεται εύκολα με το σπρέι σταθεροποίησης. Σας προτρέπω να συνεχίσετε να πειραματίζεστε. Αυτή η τεχνική θα σας εκπλήξει κι άλλο στη συνέχεια. Θα τα ξαναπούμε.